Ένας κοινός μας φίλος μου είπε ότι απόψε να μην χάσει την ευκαιρία να ρίξεις ένα καρφί στον κύριο Δανέζη. Ως ερώτημα εννοεί ο άνθρωπος. Είναι η θεραπεία, προσέξτε τώρα, με επίκληση Αγίων και Αγγέλων, μπαίνουμε βέβαιως σε ένα άλλο είδους επικοινωνία, και πώς γίνεται η θεραπεία, ποιες εγκεφαλικές νοητικές διεργασίες πρέπει να γίνουν? Πρώτον, είναι καταρχήν θεραπεία με επίκληση Αγίων και Αγγέλων? Είπα, πρώτον. Ναι. Το καταλάβατε τώρα εσείς αμέσως? Ναι, βέβαια, το καταλάβατε. Αλίμονο. Ποτέ δεν έχω μιλήσει για αγγέλους και για αγιωτικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι άθρησκος, αλλά είναι προσωπική μου υπόθεση και δεν ενδιαφέρει κανέναν. Μιλάω μόνο επιστημονικά και όποιος θέλει να με ρωτήσει θα με ρωτάει μόνο επιστημονικά. Έχω άποψη προσωπική και βιωματική. Είναι δική μου όμως. Ωραία. Σεβαστό αυτό που λέτε. Απαντάτε και στον κοινό φίλο έτσι. Πάντως, έχω ένα πρόβλημα. Θα το πω. Εάν πει κάποιος είμαι μαρξιστής. Ναι. Τι συμβαίνει? Έχει γίνει τίποτα? Σημερινή εποχή βλέπω. Όχι. Ωραία. Αν πει εγώ ότι είμαι βουδιστής, τι έγινε? Καλά, αν πει μουσουλμάνος θα του πούν και μπράβο. Αν πει ότι εγώ είμαι με το τζε, ο ήρωάς μου είναι ο τζε, θα του πει κάνεις τίποτα? Όχι. Γιατί όταν πει κάποιος είναι ο ήρωάς μου ο Χριστός, δεν υπάρχει παπάδες. Και θα σας πω κάτι που είπα στην τελευταία συζήτηση που έκανα σε έναν ιδιαίτερο χώρο. Γιατί όταν του πει ότι εμένα ο ήρωας μου είναι ο Χριστός, πρέπει να με βρήσει? Ακόμα και να μην ήμουν χριστιανός, μόνο και μόνο επειδή θα με έβριζε, ενώ δεν έβριζε όλους τους άλλους, θα υπεράσπιζε τον χριστιανό. Δεν είπα τους παπάδες. Και είπα λοιπόν σε έναν περίεργο χώρο που με καλέσαν και πήγα, είπα, όσο φταίει ο Μάρξ για τον Στάλιν, αλλά τόσο φταίει ο Χριστός για τους παπάδες. Και κάτι ακόμα. Θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι οι Έλληνες, γιατί οι ξένοι το έχουν καταλάβει κατά πολύ, ότι αυτό που πρέπει να μας ενώνει είναι η αλήθεια. Αν πω λοιπόν, γιατί έχει γίνει, ότι ξέρετε, μου αρέσει ο Χριστός γιατί είπε «Ο έχουν δύο χιτώνες, θα δίνει τον έναν». Θα μου πούνε «Είσαι Παπαδοκράτης», θα πέσουν οι μαρξιστές σας, θα μου πούνε «Είσαι Παπαδοκράτης» και έτσι και τα λοιπά και θα με βρίσουν. Ωραία. Αν πάω όλοι δίπλα και πω, ξέρεις, μου αρέσει πάρα πολύ ο Μάρξ, γιατί μίλησε ακριβώς, έχουν δύο χιτώνες, θα δίνει τον έναν. Ο Μάρξ όμως. Προσέξτε, θα με θεώσουν οι μαρξιστές και θα με βρίζουν οι χριστιανοί. Και λέω, ρε παιδιά, σας είπα μία αλήθεια. Ο έχουν δύο χιτώνες, θα δίνει τον έναν. Τι σε νοιάζει ποιος το πει? Εντάξει, εσείς τώρα μιλάτε για ένα κοινό τόπο ως αλήθεια, γιατί θα σας πει κάποιος ότι ξέρετε ότι στο κοινωνικό σώμα υπάρχει αλήθεια και αλήθεια. Υπάρχει αλήθεια μου και αλήθεια. Εγώ μιλάω για το κοινωνικό σώμα στο οποίο απευθύνομαι. Και λέω εδώ στην Ελλάδα, όταν μαζεύεται ένα πλήθος κόσμου και λέω πράγματα, κρατάω μία λογική. Νομίζω ότι είναι αντιληπτό αυτό που λέτε, ότι πρέπει δεν να φύγουν. Δεν θα μιλήσω ποτέ για ονόματα. Πρέπει να φύγουν οι ταμπέλες, λέτε πρωτίστως. Άρα με ενδιαφέρει αν αυτό που λέει κάποιος είναι σωστό ή όχι. Άρα μπορεί να βρω σωστά στο Σαμαρά, στον Παπανδρέου και πολλά στραβά. Αν πει κάποιος κάτι, δεν με ενδιαφέρει τι ψηφίζουν και τι είναι τα λοιπά. Θα πω αυτό είναι, το βρίσκω σωστό. Δεν με χωρίζουνε τύχη. Αν μου πει ότι είπε ο Τσέ κάτι και είναι σωστό, θα πω μαζί του. Αν είπε ο Μάρξ κάτι σωστό, θα πω μαζί του. Αν είπε ο Χριστός, ο Βούδας, οποιοδήποτε. Άρα γιατί μας χωρίζουν βλακίες? Μιλάω σε ένα ακροατήριο που μπορεί να είναι εκατοντάδες άνθρωποι και δεν χρησιμοποιώ ποτέ όνομα. Αλλά επειδή είμαι προκλητικός, όταν τελειώνω και του λέω, συμφωνείτε παιδιά με όλα αυτά που είπα? Μου λένε, ναι, ναι, δάσκαλε, συμφωνούμε. Ρε παιδιά, του λέω, αυτά που είπα τα έχουν πει κάποιοι με ονόματα. Αν εγώ έριχνα εδώ μέσα 2-3 ονόματα, εσείς που συμφωνείτε όλοι θα είχατε πνιγεί στο αίμα. Ναι, αλλά να σας πω κάτι τώρα. Επειδή οι κοινωνίες ξέρετε ότι έχουν φτιαχτεί πάνω σε αντιθέσεις. Και εμένα δεν μου αρέσουν οι κοινωνίες και θα τις αλλάξω. Και εντάξει, αυτό είναι άλλο. Άρα εγώ δεν με ενδιαφέρει, διότι αν είχα κοιτάξει, ας πούμε, τι είναι οι κοινωνίες και τα λοιπά, θα ξέρω εγώ, θα ήμουν αλλού.
Πάντως, ξέρετε. Δεν θα μιλάγαμε εμείς τώρα. Ξέρετε πάντως και εσείς με σαφήνεια ότι υπάρχει και σύγκρουση συμφερόντων και αντιθέσεις και φτάνουμε και σε ένα optimum στην καλή περίπτωση των συνθέσεων. Δεν με ενδιαφέρουν. Δεν σας ενδιαφέρουν. Διότι αν με ενδιαφέραν οι αντιθέσεις των συμφερόντων, η ζωή μου θα ήταν άλλη. Θα καθόμουν να σας πω αυτά που λέω ή που έχω πει. Αυτό πληρώνεις.